Και να γιατί φτάσαμε στο τέλος της αντικαταβολής. Θέλω να πω δύο πραγματάκια γιατί κόψαμε την αντικαταβολή. Οι λόγοι είναι ευνόητοι, τους ξέρετε όλοι. Θέλω να καλέσω τους απανταχού ισοπάδες εδώ μέσα στην πλατφόρμα να κόψουν την αντικαταβολή. Ο καθένας βέβαια δουλεύει, έχει τον τρόπο του κτλ. Αλλά αυτό που θέλω να πω, και νομίζω ότι εκεί είναι το point, δεν υπάρχει σεβασμός. Και γιατί δεν υπάρχει σεβασμός? Αυτό το δέμα που δεν παρέλαβες πέρασε από 10-15 διαφορετικούς ανθρώπους από τα χέρια τους. Δουλέψαν άνθρωποι για να φτάσει αυτό το δέμα σε σένα. Δεν θα αναφερθώ στο οικονομικό κομμάτι, τι κόστισε για να γυρίσει πίσω στον επιχειρηματία κτλ. Να είχαμε να λέγαμε. Εκεί που θέλω να μείνω είναι, φίλε, δεν σέβεσαι ούτε τον courier που στο έφερε στην πόρτα σου, ρε φίλε. Ήρθε ο άλλος μέσα στη βροχή. Χιονόνερα, χιόνια, αέρες, κάψα, 40 βαθμοί, ντάλα ο ήλιος. Κουβάλισε την κούτα, μικρή, μεγάλη, ό,τι είναι, την κουβάλισε, την έφερε έξω την πόρτα σου. Και του λες, ρε φίλε, δεν τη θέλω. Δεν σέβεσαι, ρε φίλε, κανένα. Μπορεί να το μετάνιωσες. Πάρε ένα τηλέφωνο και ενημέρωσε. Πες, παιδιά, το μετάνιωσα, δεν το θέλω. Και πάλι φίλοι. Αλλά μην φτάνεις στην πόρτα σου και του λες, στείλ το πίσω. Γιατί θα κόψουν όλη την αντικαταβολή. Και δεν θα έχεις από πού να παραγγείλεις, αδερφέ. Δεν θα έχεις από πού να παραγγείλεις. Και αν γίνει αυτό, γιατί βλέπω όλο και περισσότερος κόσμος επιχειρηματίες είναι αγανακτισμένοι με την αντικαταβολή. Δεν γίνεται να είμαστε Βαλκάνοι. Δεν γίνεται να είμαστε Βαλκάνοι. Κάνετε ζημιά. Κάνετε ζημιά. Κάποιος άλλος πληρώνει το χαβαλέ το δικό σας. Καλό άπαντες λοιπόν να κόψουν την αντικαταβολή. Εγώ έχω λίγες μέρες που την έκοψα. Σχολίασέ μου, κάνε μου like, dislike, ό,τι γουστάρεις. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Τουλάχιστον εγώ προς το παρόν δεν βλέπω κάποια πτώση, κάποια διαφορά, κάποιο τέτοιο. Κάποιοι πήραν τηλέφωνο γιατί κόψα την αντικαταβολή. Τους εξηγήσαμε πολύ ωραία τους λόγους. Ωραία. Εγώ θέλω όμως αυτά τα πράγματα πώς θα γίνει. Τηλεφωνικά, ναι, ρε φίλε, να στη βάλω την αντικαταβολή. Γιατί μπήκε στον κόπο και πήρες τηλέφωνο, που σημαίνει ότι τα θέλεις. Έτσι. Από κάποιο ποσό και πάνω σου κάνω και δώρο την αντικαταβολή. Μαζί σου. Αλλά θα πρέπει ο Έλληνας